Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Τζον Ματαράγκα σε τρίτο motovlog. Η αλήθεια είναι πως αυτές τις μέρες ήθελα να κάνω περισσότερο ένα motovlog, γιατί η αλήθεια είναι πως μου λείψατε αρκετά. Δεν έχω ψάξει κάποιο σενάριο βέβαια, ήθελα να βγω στον δρόμο να κάνω ένα motovlog απλό, έτσι κομπλέ. Και ναι, καταρχάς θα αρχίσω να ξανακάνω motovlog και ζητάω συγγνώμη που άργησα να κάνω motovlog, αλλά θα αργήσω αρκετά να ξανακάνω motovlog, γιατί είμαι στρατό. You what? Ναι, έφτασε η ώρα μου, είμαι στρατό, εδώ και αρκετούς μήνες και γι' αυτό δεν μπορούσα να κάνω motovlog, αλλά αποφάσισα να κάνω σήμερα γιατί ότι παιδιά, υπάρχω, είμαι εδώ. Οπότε ναι, κάτι άλλο. Έχω ετοιμάσει ένα βίντεο, δεν είναι ούτε vlog ούτε motovlog, απλά είναι κάποια highlights από το Athens Flying Week. Πρέπει να δείτε τι είναι το Athens Flying Week. Το Athens Flying Week είναι ένα air show το οποίο γίνεται κάθε χρόνο, κάθε Σεπτέμβριο στην στρατιωτική αεροπορική βάση της Ανάγας, με 114 πέρικα μάχη. Από εκεί πέρα έρχονται πιλότοι, ομάδες και ακροβατικές ομάδες από όλο τον κόσμο και είναι ένα θέαμα φαντασμαγορικό. Ειλικρινά, όποιος πάει εκεί πέρα, μάθει Παναγία, θα τρελαθεί, ειλικρινά. Και τώρα μήπως έκανα κανένα motovlog, κανένα vlogάκι, αλλά γενικά δεν είχα παρέα να πάω. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. Είχα πει και κάτι να πάμε, μα είναι μαζί, αλλά τελικά δεν πήγαμε. Μαλάκα, ένα Charger! Ένα Charger! Τι το αυτό ρε, ο Ντόμινικ Τορέτο έχει κάθε μύτη. Ωρε μαλάκα! Έλα και εσύ να μας είναι ωραία. Bam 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 bam. Έτσι περνάμε. Και τώρα πράσινο. 1, 2, 3. Δεν μας άκουσε. Έλα καλό μου. 1, 2, 3. Τίποτα πάλι. Γράψτε μου κάτω στην περιγραφή εάν γουστάρετε και αν θέλετε να το δείτε. Παιδιά, πραγματικά ήταν ένα θέαμα, τι να σας πω τώρα, απίστευτο θέαμα, απίστευτο θέαμα. Πού πάρε? Πού πάρε? Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Δεν χρειάζεται να κάνετε like, subscribe, να κάνετε comment. Να μου πείτε βέβαια εάν θέλετε όντως το βίντεο για το Athens, να μην το θυμάστε. Είναι ένα πραγματικά πολύ ωραίο βίντεο που θα θυμάστε. Οπότε δεν θα ήθελα και να το χάσετε. Να φοράτε πάντα κράνο και όλο τον εξοπλισμό σας και εννοείται και ζώνη. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah.